Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 21 Σεπτεμβρίου του 2024. Σαν σήμερα, το 1977, παρουσιαστήκαμε στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων. 17 χρονών, 18 χρονών παιδιά τότε. Παρουσιαστήκαμε στη Σχολή Ευελπίδων με όνειρα, άλλες εποχές, πραγματικά δεν είχαμε άλλους στόχους εκτός από το να υπηρετήσουμε την πατρίδα ως ευέλπιδες και μετά αξιωματικοί. Εν πάση περιπτώσει, θεωρώ ότι είναι μια σημαντική μέρα για τη ζωή όλων ημών που καταταχτήκαμε τότε της τάξεως του 1981, εννοώ η τάξη εξόδου από τη Σχολή Ευελπίδων. Όλοι οι συμμαθητές, η εν ζωή να είναι καλά, είναι και μερικοί που μας βλέπουν από ψηλά. Ας είναι καλά οι ψυχές τους και ας οι εν ζωή συγγενείς τους να έχουν τη δύναμη να ζουν, να τους θυμούνται. Λοιπόν, αυτά με τα προσωπικά. Να πάμε τώρα στα θέματά μας. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό θέμα να συζητήσουμε. Ξέρετε, πιστεύω ότι η Ελλάδα ως κράτος είναι βιώσιμη για δύο βασικούς λόγους, δύο παράγοντες, και εννοώ την οικονομία της, από την οποία εξαρτώνται και σχεδόν όλα. Ο ένας παράγοντας που καθιστά βιώσιμη την οικονομία της χώρας είναι το τουριστικό συνάλλαγμα, δηλαδή τα χρήματα που εισπράττει το ελληνικό κράτος και η αγορά αλλά και το κράτος από τους ξένους που επισκέπτονται την Ελλάδα, που είναι δεκάδες δισεκατομμύρια, πάνω από 10, και μάλιστα αυτό γίνεται χωρίς την εμπλοκή του κράτους. Δηλαδή οι περισσότερες επενδύσεις γίνονται από τους ιδιώτες, από τους πολίτες που κάνουν τα ξενοδοχεία και φιλοξενούν. Η μόνη εμπλοκή του κράτους είναι τα αεροδρόμια, τα οποία και αυτά δεν λειτουργούσαν σωστά, παραχωρήθηκαν στη Fraport, που, προσέξτε, δεν είναι ιδιωτική εταιρεία. Η Fraport είναι ιδιωτηρία που ανήκει στο Δήμο του Αμβούργου, της Φραγκφούρτης, δηλαδή ημικρατική, ας πούμε. Εν πάση περιπτώσει, το γεγονός όμως ότι έχει βελτιώσει το επίπεδο των παρεχόμενων υπηρεσιών, έχει αυξήσει τις εισόδους των επισκεπτών που έρχονται σε αυτά τα αεροδρόμια. Η Ελλάδα εισπράττει από αυτή τη διαδικασία και δεν πουλήθηκαν, παραχωρήθηκαν να υλοποιήσει ένα επενδυτικό πρόγραμμα η Fraport και θα μας τα δώσει στους 25 χρόνια, νομίζω, με μια δυναμική που τότε μπορεί να τα επαναδιαπραγματευτεί το κράτος και να ξαναπάρει λεφτά. Δεν είμαι αντίθετος. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε μόνοι μας. Είτε στην κατάσταση που ήταν, είτε μια ελληνική εταιρεία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, από αυτό που έγινε τώρα επωφελούμεθα. Τώρα, άρα το ένα είναι ο τουρισμός, που, επαναλαμβάνω, χωρίς την εμπλοκή του κράτους. Αν είχε εμπλοκή το κράτος στον τουρισμό, δεν θα είχε αυτή την κατάσταση. Δεύτερος τομέας είναι η ναυτιλία και το ναυτιλιακό συνάλλαγμα. Εκεί η Ελλάδα, οι Έλληνες, εγώ δεν πιστεύω, δεν υποστηρίζω ότι είμαστε ο εξυπηρότερος λαός του κόσμου. Ότι έχουμε πολλούς ευφυείς ανάμεσα στον ελληνικό λαό και στο ελληνικό έθνος, το πιστεύω. Αλλά τώρα το εξυπνότερος δεν λέω τέτοια πράγματα. Ξέρω όμως ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αναλογικά τα ελληνόπουλα, οι ελληνικής καταγωγής Αμερικανοί νέοι, είναι στους πρώτους στις σπουδές στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Ποσοστιαία. Που αυτό δεν έχει να κάνει τόσο με την ευφυΐα, έχει να κάνει και με την παράδοση που έχουν οι οικογένειες, οι γονείς, να στηρίζουν τα παιδιά τους. Διότι οι αμερικανικές οικογένειες των Αμερικανών μετά τα 18 λένε στο παιδί, άμα θες να πας, πάνε, άμα δεν θες μην πας. Άμα θες να πας, πάρε ένα φοιτητικό δάνειο και πήγαινε. Ενώ εμείς τα στάζουμε μέχρι και τα διδακτορικά. Παίζει και αυτό ένα ρόλο. Εν πάση περιπτώσει, δεν υποστηρίζω, επαναλαμβάνω, ότι είμαστε ο εξυπνότερος λαός του κόσμου. Υποστηρίζω όμως ότι στην εμπορική ναυτιλία είμαστε οι πρώτοι στον κόσμο. Αυτό κάτι σημαίνει. Ας βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του. Και εδώ πάλι
είμαστε πρώτοι, ξεχωρίζουμε παγκοσμίως όπου δεν εμπλέκεται το ελληνικό κράτος. Παγκοσμίως ξεχωρίζουμε. Και εδώ μιλάμε για ένα κεφάλαια τα οποία θα μπορούσαν να εξαγοράσουν οι Έλληνες εφοπλιστές, ίσως και ολόκληρο το χρέος της Ελλάδας, το εξωτερικό χρέος. Φυσικά όσα έχουν στις θάλασσες τα βαπόρια δεν είναι όλα δικά τους, γιατί πολλά ανήκουν και στις τράπεζες, σε ένα ποσοστό χρηματοδοτούνται. Εν πάση περιπτώσει είναι ένας τεράστιος τομέας, η παγκόσμια οικονομία εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τα ελληνικής πλειοκτησίας πλοία. Προσέξτε, ενώ συμβαίνει αυτό, η Ελλάδα μέχρι πριν λίγα χρόνια είχε σχεδόν μηδενική παρουσία στον ναυπηγοεπισκευαστικό τομέα. Προσέξτε, τώρα λένε εκεί στον Πειραιά ότι αν η Ελλάδα, και αυτόν τον καταστρέψαμε, ο κακός εννοούμενος συνδικαλισμός, η απουσία του κράτους, η λανθασμένη παρουσία του κράτους, καταστρέψαμε την ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία, που θα μπορούσε να προσφέρει στην Ελλάδα κάθε χρόνο πολύ πάνω από 10 δισεκατομμύρια ευρώ. Πολύ πάνω. Και όσον αφορά τις επισκευές, αλλά όσον αφορά και το κτίσιμο. Διότι μην βλέπετε τώρα που βγήκαν τα ναυπηγεία στην Κίνα. Πιο πριν χτίζαμε στην Ιαπωνία με πενταπλάσια ημερομίσθια από ό,τι στην Ελλάδα, χτίζαμε στην Κορέα με τριπλάσια ημερομίσθια, χτίζαμε στην Νορβηγία με πενταπλάσια ημερομίσθια. Πώς γίνεται να είναι ανταγωνιστικά τα ναυπηγεία αυτών των χωρών και να μην είναι τα δικά μας? Γιατί? Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ένας εφοπλιστής έβαλε σε γιάρδες, τις λένε εδώ της, σε μια γιάρδα στην ναυπηγοεπισκευαστική του περάματος, νομίζω, έβαλε ένα πλοίο. Όταν τελείωσαν οι εργασίες, πλήρωσε ό,τι είχε συμφωνηθεί, πήγε να πάρει το πλοίο, οι εργαζόμενοι το πιάσαν το πλοίο. Λέει, παιδιά, γιατί πιάνετε το πλοίο? Εγώ έχω πληρώσει. Πιάνουμε το πλοίο γιατί δεν μας έχει πληρώσει το αφεντικό, ο εργοδότης. Καλά, δεν σας έχει πληρώσει ο εργοδότης και πρέπει να μείνει το δικό μου πλοίο να το πιάσετε, διότι λέγεται στην αγορά κάτω ότι υπάρχουν διβάποροι εφοπλιστές που έχουν 2 βαπόρια που καταστράφηκαν από τέτοιες πρακτικές. Χωρίς να φταίνε, ενώ έχουν πληρώσει, ο εργοδότης δεν πλήρωνε τους εργαζόμενους, κράτησαν το καράβι. Όμως ένα καράβι, όταν το έχεις χρεωμένο και όταν έχεις συμβόλαιο, είναι αναβλωμένο, που λέει αν αργήσεις πληρώνεις και ρήτρες, χάνεις το καράβι, μετά χάνεις και το άλλο καράβι, τα χάνεις όλα. Και έτσι οι περισσότεροι εφοπλιστές έδωσαν εντολή ό,τι και να γίνει κανένα καράβι σε ελληνικές γιάρδες. Αυτό ξέρετε τι είναι? Αυτό είναι αυτοχειριασμός, σαν να αυτοκτονούμε. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν έγιναν κάποιες προσπάθειες. Η Onyx, ένας Έλληνας επιχειρηματίας που έχει χρηματοδοτηθεί από τις ΗΠΑ, πήρε 2 ναυπηγεία, τη Σύρου και της Ελευσίνας. Και βλέπουμε εκεί, θα δούμε μετά κάποια στατιστικά, και ο κύριος Προκοπίου, ο μεγάλος εφοπλιστής, πήρε το Σκαραμαγκά. Και βλέπουμε ήδη ότι έχουν αρχίσει σε ελάχιστο χρονικό, ακόμα δε και το Σκαραμαγκά, θυμάστε την ένσταση που έκανε ο Δήμος Χαϊδαρίου. Εντάξει, πήγαν να τεινάξουν στον αέρα και αυτή τη συμφωνία. Μιλάμε για παθογένειες οι οποίες έχουν αυτοκτονικό χαρακτήρα. Εν πάση περιπτώσει, και εδώ, προσέξτε, μην βγει πάλι κάποιος και πει να στηρίζεις το εφοπλιστικό. Δεν είναι θέμα εφοπλιστικού κεφαλαίου. Η ναυτιλία και η ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία είναι ζήτημα της ελληνικής οικονομίας, από την οποία επωφελούνται, εκτός των εφοπλιστών και των επιχειρηματιών, μια σειρά από επαγγέλματα. Αρκεί να σας πω ότι ένας καπετάνιος σε ένα πλοίο παίρνει 15.000 ευρώ το μήνα. Άρα πόσοι είναι? Χιλιάδες είναι οι αξιωματικοί, οι Έλληνες που υπηρετούν, και δεκάδες χιλιάδες οι ναύτες, όσοι προτιμούν να πάνε. Άρα δεν έχει να κάνει μόνο με τους εφοπλιστές. Πέφτει πολύ χρήμα στην ελληνική αγορά και μπορεί να πέσει περισσότερο εάν ενεργοποιήσουμε την ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία της χώρας.
Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Μέχρι σήμερα τα σκαραμαγκά τώρα άρχισαν να δουλεύουν, έτσι. Και ξέρετε, το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι χάσαμε και εξαιρετικούς τεχνίτες. Γνωρίζω ένα μπόντιο φίλο μου τεχνίτη, γεια σου Κυριάκο Γραμματικόπουλε, ο οποίος μπορεί να είναι και παγκοσμίως δισεύρετος ηλεκτροσυγκολητής, είναι μεγάλη τέχνη, απίστευτος. Αυτοί όλοι λοιπόν χάθηκαν. Γιατί δεν βγήκαν οι μαθητές τους. Επειδή έσβησε 15 χρόνια τα κλειστό του Σκαραμαγκά. Το ίδιο και η Ελευσίνα. Ήτανε οι Μηθανές και η Σύρος το ίδιο. Τώρα λοιπόν αρχίζει ξανά, αναζωογονείται αυτή η βιομηχανία και κοιτάξτε τι έχουμε μέχρι στιγμής. Έως σήμερα στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά, τα οποία ήταν, όπως είπαμε, εκτός λειτουργίας, έχουν πραγματοποιηθεί στα ναυπηγεία ναυπηγικές εργασίες σε 17 πλοία, εκ των οποίων 3 γιότ, 9 τάνκερ, 4 πλοία εμπορευματοκιβωτίων, container ship και ένα άλλο ξηρού φορτίου νομίζω. Επίσης, το ναυπηγείο ολοκλήρωσε πρόσφατα με επιτυχία τις εργασίες που αφορούσαν την επισκευή αξονικού συστήματος σε δεξαμενόπλαιο τύπου Suezmax μήκους 274,2 μέτρων και πλάτος 50 μέτρων, ολικής χωρητικότητας 150.000 τόνων, αποδεικνύοντας με τον τρόπο αυτό την ηγετική του θέση στον τομέα των σύνθετων ναυπηγικών επισκευών. Είναι το μεγαλύτερο πλοίο που μπορεί να επισκευαστεί στην Ελλάδα, επισκευάζεται εκεί λόγω εγκαταστάσεων. Τώρα, επίσης έχουμε τον Νεόριο της Σύρου και την Ελευσίνα. Το Νεόριο της Σύρου και η Ελευσίνα έχουν πραγματοποιήσει μέχρι σήμερα ναυπηγικές εργασίες σε 612 ελληνόκτατα και ξένα πλοία, εκ των οποίων τα 117 στα ναυπηγεία Ελευσίνας. Έχουμε και την ναυπηγική δραστηριότητα στον οργανισμό Λιμένος Πειραιώς. Ως τον Ιούνιο του 2024, συνολικά 255 πλοία πραγματοποίησαν εργασίες ή δεξαμενισμό, από αυτά 160 πλοία πραγματοποίησαν διάφορες ναυπηγοεπισκευαστικές εργασίες, ενώ άλλα 95 δεξαμενισμό. Το 2023, συνολικά 424 πλοία πραγματοποίησαν ναυπηγική δραστηριότητα στον ΟΛΠ, έναντι 411 το 22, 3,6% αύξηση. Όσον αφορά το δεξαμενισμό, έχουμε 15,8% αύξηση. Εν πάση περιπτώσει, επειδή έχω και φίλους στον τομέα, όπως σας είπα τον Κυριάκο πριν από λίγο, και οι άνθρωποι αναγκάστηκαν μετά να πηγαίνουν στο εξωτερικό και να δουλεύουν, γιατί διαλύθηκε η ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία στην Ελλάδα. Εάν λοιπόν στην Ελλάδα φέρνουμε τα ελληνόκτητα πλοία να τα επισκευάζουμε και αρχίσουμε και χτίζουμε πλοία από το μηδέν, αυτό μπορεί να απογειώσει την Ελλάδα. Γιατί δεν φαίνεται να απειλείται η πρωτοκαθεδρία της ελληνικής πλειοκτησίας διεθνώς. Άρα όσο διαρκεί η πρωτοκαθεδρία, τόσο μπορεί να ενισχύεται, να τροφοδοτείται η ελληνική ναυπηγική, χτίσιμο δηλαδή, και ναυπηγοεπισκευαστική βιομηχανία. Αυτό είναι θέμα και πολιτικής, τουλάχιστον να μην υπάρχουν εμπόδια στην ανάπτυξη. Όπως δεν μπορεί κανείς να εμποδίσει τους εφοπλιστές γιατί είναι στις θάλασσες τα διεθνή ύδατα, έτσι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να μην είναι ασίδωτοι οι εργαζόμενοι να πληρώνονται, και μάλιστα να πληρώνονται αδρά, αλλά να μην λειτουργούν καταστροφικά και στον τομέα αλλά και στην ελληνική οικονομία. Εκεί που είχαμε αυτές τις αλλοπρόσαλες καταστάσεις στην Κάσο, να μην χρησιμοποιήσω άλλη έκφραση, με το πλοίο που πήγε να κάνει έρευνες για που θα προηγούνται της πόντισης του καλωδίου, που θα διασυνδέσει το ηλεκτρικό σύστημα της Κύπρου με αυτό της Ελλάδας και εκείθεν με της Ευρώπης, με της λοιπής Ευρώπης.
Εκεί ενώ ήταν μαύρα τα σύννεφα, ενώ κάποιοι ανέφεραν ότι το γεωπολιτικό ρίσκο και κάτι τέτοιες ανοησίες, ξαφνικά όλα άλλαξαν. Υπογράφηκε χθες βράδυ από τον Έλληνα Υπουργό Ενέργειας, τον Σκυλακάκη, και τον Παπαναστασίου, πώς το λένε, τον Κύπριο, υπογράφηκε η συμφωνία, διακρατική συμφωνία, άρα το καλώδιο θα πάει, τα προβλήματα ξεπεράστηκαν και προσέξτε τώρα τι γίνεται. Σας είχα πει ότι ο Χριστοδουλίδης είχε πάει στα Εμιράτα. Τα Εμιράτα λοιπόν, η κρατική εταιρεία των Εμιράτων δείχνει ενεργό ενδιαφέρον να συμμετάσχει στο έργο. Ποιος άλλος? Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, ενεργό ενδιαφέρον να συμμετάσχουν στο έργο. Ποιος άλλος? Ο Μακρόν, η εταιρεία που θα το κατασκευάσει είναι γαλλικών συμφερόντων. Και μάλιστα είπαν ότι τώρα η Χριστοδουλίδης μίλησε με τον Μακρόν για αυτό το θέμα και για άλλα θέματα, θα δούμε παρακάτω, και είπαν να γίνει τριμερής Ελλάδος, Κύπρου και Γαλλίας για το καλώδιο. Για να δούμε λοιπόν τις εξελίξεις. Φαίνεται ότι πάνε καλά. Από την Τουρκία υπάρχει άκρα του τάφου σιωπή μέχρι στιγμής. Λοιπόν, λεπτομέρειες δεν χρειάζεται να πούμε. Τώρα να δούμε τι είπε ο Χριστοδουλίδης. Είμαστε σε διαβουλεύσεις για τη σύσταση μιας εταιρείας ανάμεσα στην Κυπριακή Δημοκρατία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα για να συμμετάσχουμε στο μετοχικό κεφάλαιο αυτού του μεγάλου έργου. Αντίστοιχο ενδιαφέρον μας έχει κοινοποιηθεί και από την Αμερικανική κυβέρνηση αλλά και από το Κατάρ, που ενδιαφέρονται να επενδύσουν σε αυτό το μεγάλο έργο. Δεν τίθενται σε αμφισβήτηση τα δικαιώματα ούτε της ελληνικής ούτε της Κυπριακής Δημοκρατίας, είπε ο Χριστοδουλίδης. Δεν ερχόμαστε να θέσουμε υπό αμφισβήτηση ούτε να δεχθούμε τα όποια παράλογα επιχειρήματα από πλευράς Τουρκίας σε σχέση με δικαίωμά μας να προχωρήσουμε σε ένα τέτοιο έργο, που είναι κοινής ωφελίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η συμμετοχή βέβαια των παραπάνω χωρών είναι μια ισχυρή πολιτική θωράκιση. Βέβαια, άμα συμμετέχουν Εμιράτα, Κατάρ και Αμερική, και η Γαλλία με τον τρόπο που το κάνει, αν πάει να πειράξει η Τουρκία το έργο, θα θέτει σε κίνδυνο τα συμφέροντα αυτών των χωρών. Λοιπόν, δεν ερχόμαστε να θέσουμε τα είπα. Ναι, δεν ερχόμαστε να θέσουμε υπό αμφισβήτηση ούτε να δεχθούμε τα όποια παράλογα επιχειρήματα από πλευράς της Τουρκίας σε σχέση με το δικαίωμα μας να προχωρήσουμε. Ναι. Αλλά ούτε η Ελλάδα ούτε η Κύπρος θέτουν σε αμφισβήτηση τα κυριαρχικά τους δικαιώματα ή αποδέχονται τους τουρκικούς ισχυρισμούς, είπε ο Χριστοδουλίδης. Τώρα, όσον αφορά τις επαφές του Χριστοδουλίδη με τον Μακρόν, που έγιναν και για άλλους λόγους και για τη Μέση Ανατολή, τις εξελίξεις στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου και το έργο ηλεκτρικής διασύνδεσης Κύπρου-Ελλάδας συζήτησαν μεταξύ άλλων σήμερα Σάββατο σε τηλεφωνική επικοινωνία ο Χριστοδουλίδης με τον Μακρόν και συμφώνησαν για την τριμερή, όπως είπαμε. Σύμφωνα με γραπτή δήλωση του κυβερνητικού εκπροσώπου της Κυπριακής Δημοκρατίας, Κωνσταντίνου Λετιμπιώτη, στη διάρκεια της τηλεφωνικής συνομιλίας, οι δύο ηγέτες συζήτησαν τις εξελίξεις στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, εξέφρασαν την κοινή τους ανησυχία για ενδεχόμενη περαιτέρω αποσταθεροποίηση και επιδείνωση της κατάστασης στην περιοχή και συζήτησαν τρόπους αποκλιμάκωσης της έντασης. Παράλληλα μίλησαν και για την διασύνδεση. Και οι δύο υπογράμμισαν τη σημασία του εν λόγω έργου κοινού ενδιαφέροντος ως προς την υλοποίηση των ενεργειακών στόχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάντως, ο φίλος μας ο δήμαρχος της Πάφου, ο Φέδων Φέδωνος, προετοιμάζει την Πάφο, γιατί εκεί θα γίνει η σύνοδος των ηγετών MED 9, δηλαδή Mediterranean 9 χώρες της Μεσογείου. Αυτή θα πραγματοποιηθεί στην Πάφο στις 11 Οκτωβρίου, στην οποία θα παραστεί και ο Μακρόν. Μεγάλη στιγμή για την Πάφο. Εύχομαι να πάνε όλα καλά σε κάθε επίπεδο. Και ο Χριστοδουλίδης μίλησε σήμερα και με τον Πρωθυπουργό του Λιβάνου, τον Μικάτη, και με τον Νετανιάχου. Μπράβο, αυτή είναι πολιτική, πολυδιάστατη πολιτική. Αυτά τα παραμύθια και οι ανοησίες στη σωστή πλευρά της ιστορίας βάλτε τα στην άκρη. Πολυδιάστατη πολιτική, που έτσι, τέτοια που να εξυπηρετεί τα εθνικά συμφέροντα. Τέλος πάντων, συζήτησε για την κρίση που είναι σε εξέλιξη. Η Κύπρος μόνο θετικά μπορεί να προσφέρει σε αυτήν την
στον ενδεχόμενο πόλεμο αν ξεκινήσει, χωρίς να εμπλακεί στον πόλεμο. Αυτό κατανοώ από αυτά που διάβασα. Λοιπόν, αυτά για τα ελληνοκυπριακό ηλεκτρικά και για τα Μέση Ανατολής. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Η Ελλάδα και η Κύπρος είναι στον κατάλογο των χωρών με καταστροφικές συμπεριφορές που έχει συνταχθεί από τη Ρωσία και έχει εγκριθεί από τον Πρωθυπουργό της Ρωσίας, τον Μιχαήλ Μισούστιν. Ο κατάλογος συμπεριλαμβάνει 47 χώρες και εδάφη που εφαρμόζουν πολιτικές που επιβάλλουν καταστροφικές νεοφιλελεύθερες ιδεολογικές συμπεριφορές που έρχονται σε αντίθεση με τις παραδοσιακές ρωσικές πνευματικές και ηθικές αξίες. Σε αυτές είναι οι ΗΠΑ, Βρετανία, Γερμανία, Γαλλία, Ιαπωνία και άλλες χώρες. Από το ΝΑΤΟ, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, 2 χώρες εξαιρούνται, η Σλοβακία και η Ουγγαρία, και από τις νατοικές μόνον η Τουρκία. Όπως αντιλαμβάνεστε, η Ελλάδα και η Κύπρος είναι σε αυτές τις χώρες. Δεν έχω να πω τίποτα τώρα, εντάξει, αυτές είναι οι υποθέσεις που αφορούν την Μόσχα, είναι η πολιτική της Μόσχας, έχει να κάνει κυρίως με τη λεγόμενη woke agenda. Είναι ένα τεράστιο θέμα αυτό και ξέρετε, σήμερα το σκεπτόμουν. Αυτό επιβάλλεται από τις ΗΠΑ της Αμερικής βασικά και συγκεκριμένα από την κυβέρνηση Biden. Και έχω δει στο πρόγραμμα του Τραμπ ότι ένα μέρος αυτών των ρυθμίσεων, νομοθετικές ρυθμίσεις που έχουν επιβληθεί εκ των άνω προς τα κάτω στις ΗΠΑ, ότι θα τα άρει. Δεν θα ισχύουν δηλαδή. Αυτά τα μαθήματα και άλλα. Το θέμα είναι εάν τα άρουν οι ΗΠΑ, οι χώρες που τους τα επέβαλαν οι πρεσβείες και η Αμερικανική κυβέρνηση να τα υιοθετήσουν, αυτές θα συνεχίσουν να τα εφαρμόζουν. Όταν η μητέρα αυτής της ιστορίας θα τα έχει άρει αν εκλεγεί ο Τραμπ. Ερώτημα. Επειδή έχουμε αύριο εκλογές στο Βραδεμβούργο και είδα ότι προηγείται η εναλλακτική για τη Γερμανία, νομίζω 3-4 μονάδες από το S5, το οποίο παραδοσιακά είναι πρώτο, Βραδεμβούργο. Υπόψη ότι το μισό Βραδεμβούργο, το έδαφος, το έδωσε ο Στάλιν στην Πολωνία, θα το δείτε μετά. Εκεί λοιπόν πρώτοι είναι οι σοσιαλιστές, πρωθυπουργός του κρατηδίου τώρα είναι σοσιαλιστής, αλλά φαίνεται ότι πρώτο θα βγει η εναλλακτική με τη Γερμανία, πάντα με βάση τις δημοσκοπήσεις, και ο πρωθυπουργός είπε ότι αν βγω δεύτερος, εγώ δεν θέλω να ξαναείμαι πρωθυπουργός σε συνεργασία με οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Οπότε θα έχουμε εξελίξεις πιθανόν. Εκεί η Μελώνη έκανε δήλωση που δεν ξέρω, απλά τη δήλωσή της είδα, δεν ξέρω πού τη στηρίζει και τι σκέφτεται να κάνει, αφού υπάρχουν ρυθμίσεις και το νομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το τηρούν όλες οι χώρες. Από εδώ και πέρα, εάν εισέλθετε παράνομα στην Ιταλία, θα απελαθείτε αμέσως, λέει η Μελώνη. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί, δεν έχει και λεπτομέρειες παρακάτω. Έχουμε σημαντικές δηλώσεις από την Πρωθυπουργό της Δανίας, την 45χρονη Μέτε Φρεντέριξεν. Έχω πάει στη Δανία, είναι μια ενδιαφέρουσα χώρα, χωρίς βουνά, είναι μια προέκταση του γερμανικού εδάφους στην ουσία, αλλά οι Δανείοι έχουν τεράστιες εκτάσεις θαλάσσιες, είναι ένας ναυτικός λαός, έχουν τα νησιά Φερόες, έχουν τη Γρυλανδία, θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι και υπερδύναμη λόγω της Γρυλανδίας, εάν μπορέσουν να την κρατήσουν, γιατί και εκεί παίζονται διάφορα παιχνίδια. Εν πάση περιπτώσει, οι σκανδιναβικές χώρες, και η Σουηδία και η Νορβηγία και η Δανία και η Φινλανδία ήταν πρωτοποριακές στο ζήτημα της ανοχής απέναντι σε αυτούς που ζητούσαν άσυλο. Πρώτες ήταν στην Ευρώπη. Από πέρυσι η Δανία έχει κλείσει τα σύνορά της. Δεν είναι γνωστό, και σύνορα και στα λιμάνια, σε πλοία που έρχονται από τη ζώνη της Σέγγεν, κάνει ελέγχους. Για να δούμε τι μας λέει τώρα η κυρία Μέτε Φρεντέριξεν.
Δήλωσε ότι είναι σωστό που άλλες κυβερνήσεις αλλάζουν τον τόνο τους σχετικά με την ανάγκη αυστηρότερων ελέγχων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρέπει να είμαστε δυστυχώς αρκετά σκληροί στο μεταναστευτικό, είπε η Φρέντερικσεν σε συνέντευξη που παραχώρησε χθες στο Bloomberg. Θα έπρεπε να είχαμε αλλάξει τους κανόνες και την νομοθεσία της στην Ευρώπη εδώ και πολύ καιρό. Όταν τα λέγαμε εμείς τόσα χρόνια, ξέρετε με τι επίθετα μας στόλιζαν. Τώρα τα λένε οι πρωθυπουργοί και αυτοί που μας έβριζαν κάνουν την πάπια. Εντάξει. Εκτός από τη διαχείριση του πολέμου στην Ουκρανία, το μεταναστευτικό θα έπρεπε να είναι η ύψιστη προτεραιότητα της Ευρώπης. Και είπε οι κυβερνήσεις στην Ευρώπη αντέδρασαν λίγο αργά στην αύξηση των μεταναστευτικών ροών που επέτειναν προβλήματα όπως η έλλειψη ενσωμάτωσης στις τοπικές κοινωνίες, η ριζοσπαστικοποίηση και η εγκληματικότητα. Πού να πεις εδώ τέτοιο πράγμα? Θα σε φάνε αυτά τα όρνια, να μην πω με την πολιτική έννοια. Έχουμε ακόμη χρόνο να το αλλάξουμε αυτό, είπε η 46χρονη Φρέντερικσεν, λίγες μέρες μετά την απόφαση της Γερμανίας να επιβάλλει ελέγχους. Έχουμε πει ότι η Δανία το έχει κάνει από πριν, αλλά δεν μιλούσε κανένας. Το μεταναστευτικό έχει εξελιχθεί σε σημαντικό ζήτημα στην Ευρώπη, πυροδοτώντας την άνοδο ακροδεξιών οργανώσεων και κομμάτων σε χώρες όπως η Γερμανία, η Γαλλία, η Ιταλία, καθώς τα κόμματα εξουσίας απέφευγαν να ασχοληθούν πιο δραστικά με το θέμα. Η συζήτηση αλλάζει πολύ, επιτέλους, είπε η Δανέζα. Δεν είναι έτσι, δεν τα λέει καλά. Είναι επειδή τους το επέβαλαν εξωθεσμικά κέντρα σε αυτές τις κυβερνήσεις. Τους ασκούσαν τρομοκρατία και οι κυβερνήσεις έκαναν την πάπια. Εντάξει. Τα είπαμε τα χθεσινά με την Τουρκία, που ήταν και το κύριο θέμα μας. Η Τουρκία φοβάται ότι η κατάσταση στη Μέση Ανατολή μπορεί να επιδεινώσει τη θέση της και να δημιουργήσει μια δυναμική η οποία θα προσδώσει μονιμότητα στο δεύτερο κουρδικό κράτος που έχει δημιουργηθεί στην περιοχή και λειτουργεί de facto, το πρώτο de jure στο Ιράκ, de facto στη Συρία, και ότι αυτό μπορεί να ανοίξει το δρόμο, να υποχρεώσει την Τουρκία να δώσει και αυτή αυτονομία, δηλαδή να ιδρυθεί ένα τρίτο αυτόνομο κουρδικό κράτος στο έδαφος της, όπου στην Τουρκία κατοικεί πάνω από το 50% του συνόλου του κουρδικού έθνους. Αυτή έχει το μεγάλο πρόβλημα και μετά έρχεται το Ιράν. Η Τουρκία λοιπόν, βλέποντας ότι έρχεται το παγόβουνο κατά πάνω της, προσπαθεί να τα βρει με τον Σίση, με την Αίγυπτο, με τον υπόλοιπο αραβικό κόσμο, κυρίως με τη Συρία, ούτως ώστε Τουρκία, Συρία και Ρωσία μαζί, ενδεχομένως και Ιράν, εκεί υπάρχουν κάποιες διαφορές, να κινηθούν όλοι μαζί εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που τουλάχιστον φανερός πρωταγωνιστής σε αυτή την ιστορία είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, που στηρίζουν τις δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, τους Κούρδους δηλαδή, για να λειτουργεί αυτό το de facto κράτος από το 2014 μέχρι σήμερα. 10 χρόνια, δεν είναι λίγα. Φεύγοντας λοιπόν για τη Νέα Υόρκη, έκανε δηλώσεις ο Ερντογάν. Εκεί τα έχωσε, συγγνώμη για την έκφραση, αλλά έτσι είναι, πάλι στο Ισραήλ. Είπε θα μιλήσω, θα καταγγείλω το Ισραήλ και θα ζητήσω, λέει, από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ να αλλάξει το Συμβούλιο, λέει, στην ομιλία στη Γενική Συνέλευση θα επιστήσω την προσοχή στην ανάγκη μεταρρύθμισης, ιδίως του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ και του Διεθνούς Χρηματοπιστωτικού Συστήματος. Θα υπογραμμίσω την ανάγκη για μια πιο περιεκτική και αποτελεσματική δομή. Θα δηλώσω την υποστήριξη της Τουρκίας στο θέμα αυτό. Η Τουρκία θέλει να γίνει μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για να εκπροσωπεί τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών αλλά και τον μουσουλμανικό κόσμο. Δηλαδή θέλει να αλλάξει. Αντιλαμβάνεστε, θέλει να μπει πικ-σλαξ, που σημαίνει με γροθιές και με κλωτσιές, πρέπει να μπει στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για να γίνει μία από τις μεγάλες δυνάμεις του κόσμου. Αυτός είναι ο στόχος του Ερντογάν. Εντάξει, για μόνιμο μέρος μιλάμε.
Επίσης αναφέρθηκε στην υπόθεση της Συρίας, είπε εμείς έχουμε απευθύνει την πρόσκληση στον Άσαντ και περιμένουμε να ανταποκριθεί, πιθανόν αν γίνει συνάντηση θα γίνει στη Μόσχα. Η θέση της Συρίας μέχρι τώρα ήταν να φύγουν, να τσακιστούν και να φύγουν από το έδαφος της Συρίας όλες οι δυνάμεις κατοχής του τουρκικού στρατού αλλά και οι μισθοφόροι της και μετά να καθίσουμε να δούμε πώς θα εξομαλύνουμε τις σχέσεις μας. Δεν ξέρω εάν ο Άσαντ πιεζόμενος από τον Πούτιν αν αλλάξει θέση ή πιστεύοντας ότι τελικά η απειλή από το Ισραήλ είναι μεγαλύτερη και πάει στο μη χείρον βέλτιστον, πάει με τους Τούρκους. Δεν το ξέρω αυτό. Αν το κάνει θα είναι τεράστιο λάθος και μεγάλη απογοήτευση και για τον ομιλούντα. Επίσης τι άλλο, είπε ότι ενώ αρνείται ο ίδιος να δώσει δικαιώματα στους Κούρδους της Τουρκίας, θα πάω λέει και θα ζητήσω τη διεθνή αναγνώριση του ψευδοκράτους. Και ρωτώ, γιατί αφού μας προαναγγέλει αυτό, γιατί ο Χριστοδουλίδης να μην μπει από την έδρα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, όπως η Τουρκία απαιτεί και το απέτησε αν ακολουθήσει ο πρόεδρος της Τουρκίας να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, να αναγνωριστεί και το κουρδικό κράτος στο έδαφος της. 18% είναι Τουρκοκύπριοι στο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας, 25% είναι οι Κούρδοι στο έδαφος της Τουρκικής Δημοκρατίας. Ό,τι ισχύσει, ό,τι ζητάει η Τουρκία να ισχύσει για την Κύπρο, να ισχύσει για την Τουρκία. Να αναγνωρίσει και αυτή ανεξάρτητο, διεθνώς αναγνωρισμένο κουρδικό κράτος. Όσο δεν τα λέτε αυτά, όσο δεν τα λέτε, τόσο παίρνει θάρρος ο άλλος. Όπως επίσης, ξέρετε τι σκέφτηκα. Όλο μιλάνε, θα το δείτε στη συνέχεια, μιλάνε για τη γαλάζια πατρίδα. Είδατε τι έκανε η Βουλγαρία προχθές. Μόλις έκανε αθλιότητες, έκαναν τα Σκόπια, ενημερώσαμε τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ. Συγγνώμη, όποτε η Τουρκία κάνει αναφορά στο θέμα της γαλάζιας πατρίδας, γιατί η Ελλάδα δεν κάνει ένα σημείωμα ενημερωτικό και να ενημερώσει και τους εταίρους μας? Είναι συνδεδεμένη χώρα, είναι αναγνωρισμένη χώρα η προσένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί δεν ενημερώνουμε? Και γιατί δεν ενημερώνουμε και το ΝΑΤΟ? Και ξέρετε τι θα συμβεί? Εάν η Ελλάδα δεν κάνει διαβήματα και δεν ενημερώνει τους συμμάχους, εάν γαλάζια πατρίδα, αν η Τουρκία επί 10, 15, 20 χρόνια μιλάει γι' αυτό, αν θυμηθούμε τότε να την αμφισβητήσουμε, το πουλάκι θα έχει πετάξει τότε. Εντάξει, ελάτε τώρα να δείτε εδώ τι λέει ο Αρπασλάν Μπαϊρακτάρη, Υπουργός Ενέργειας της Τουρκίας, καταγόμενος, επαναλαμβάνω, από τον Πόντο, από την Τραπεζούντα, μιλάει ποντιακά. Τι να κάνουμε, υπάρχουν και οι γενίτσαροι. Λέει λοιπόν, τώρα είμαστε στον Εύξηνο Πόντο, κάνουμε γεωτρήσεις, αλλά θα επανέλθουμε στη Μεσόγειο, διότι η Ανατολική Μεσόγειος είναι το πιο σημαντικό τμήμα της γαλάζιας πατρίδας, πάλι γαλάζια πατρίδα. Έδωσε συνέντευξη στο Χαμπέρ Τουρκ, τουρκικό κανάλι, και είπε τώρα η Ανατολική Μεσόγειος είναι στην πραγματικότητα το πιο σημαντικό τμήμα της γαλάζιας πατρίδας. Στη στρατηγική μας το 2016, η Μεσόγειος βρισκόταν στην πραγματικότητα στο επίκεντρο του στόχου της διεξαγωγής αυτών των επιχειρήσεων με δικά μας πλοία και δικούς μας μηχανικούς. Διότι εμείς γνωρίζαμε ότι αν δεν είχαμε ένα τέτοιο στόλο ιδιόκτητο, αν δεν το κάναμε με δικούς μας μηχανικούς, με τους δικούς μας τεχνικούς και τους δικούς μας γεωλόγους και ενοικιάζαμε πλοία και τα λοιπά, δεν θα κάναμε τέτοιες γεωτρήσεις, διότι τις κάνανε, το λέω εγώ αυτό, τις κάνανε σε ξένα ύδατα. Ως εκ τούτου ξεκινήσαμε εμείς τις δραστηριότητες με ένα πολύ αποφασιστικό τρόπο. Το έκαναν πειρατικά δηλαδή, γι' αυτό αγόρασαν. Διότι κανένας ξένος δεν δεχόταν να πάει να τον νοικιάσουν και να πάει σε ξένη θάλασσα να κάνει γεωτρήσεις. Γιατί η Μεσόγειος είναι πιο υποσχόμενη? Επειδή τόσο το Ισραήλ όσο και η Αίγυπτος είχαν κάνει πολύ μεγάλες ανακαλύψεις φυσικού αερίου στη Μεσόγειο εκείνη την εποχή. Επομένως, όλοι δήλωναν ότι η Μεσόγειος ήταν πολύ πλούσια σε υδρογονάνθρακες όσον αφορά το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Δεν τους νοιάζει άμα είναι δικιά τους ή όχι. Είναι η Μεσόγειος, λέει, πάμε και εμείς εκεί.
εξακολουθούμε να το πιστεύουμε αυτό. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το φέρουμε στην οθόνη, αλλά έχουμε κάνει 9 γεωτρήσεις βαθαίων υδάτων στη Μεσόγειο. Μπορείτε να δείτε τα σημεία, οι πολίτες μας θα τα δουν σε λίγο. Κάτι δείχνει δηλαδή. Έχουμε κάνει γεωτρήσεις ακόμα και νότια της Κύπρου. Δηλαδή ακόμα και σε μια τοποθεσία που είναι αδιανόητο να πάει κανείς, εμείς κάναμε γεωτρήσεις. Ομολογεί ότι είναι πειρατικές. Λέει λοιπόν ότι εμείς θα ξαναγυρίσουμε εκεί και αναφέρεται και στο ΑΚΟΥΙΟΥ, το πυρηνικό εργοστάσιο, ότι θα λειτουργήσει, λέει, 4 αντιδραστήρες μέχρι το 2028-29. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ, στο Λίβανο. Λοιπόν, χτύπησαν μετά τις εκρήξεις Τρίτη και Τετάρτη στους τηλεειδοποιητές και στις συσκευές λήψης της ICOM, τους δέκτες δηλαδή, τους ασύρματους δέκτες. Έχουμε τώρα και αεροπορικές επιδρομές. Σκοτώθηκε ο Ακίλ, δηλαδή μετά τον Σούκρ, ο Ακίλ ήταν ο ανώτερος στην ιεραρχία της στρατιωτικής δομής της Χεσμολάχ και υπεύθυνος για τις ειδικές δυνάμεις της Χεσμολάχ. Σκοτώθηκε και ο από κάτω του χθες. Εν πάση περιπτώσει έχει αρκετές απώλειες η Χεσμολάχ σε προσωπικό. Επίσης έχουμε βομβαρδισμούς από πλευράς της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας σε στόχους στο νότιο Λίβανο και στην κοιλάδα Μπεκά, και από την άλλη πλευρά έχουμε απάντηση από την Χεσμολάχ. Χθες έριξε 140-150 ροκέτες και σήμερα το ίδιο. Χτύπησε, λέει, στρατιωτικούς στόχους. Ακούστε, κάποιος έγραψε πάλι κάτι. Τώρα κάθε φορά είμαστε υποχρεωμένοι να λέμε τα προφανή. Εμείς εδώ προσεγγίζουμε τεχνοκρατικά τα ζητήματα. Δεν το προσεγγίζουμε ούτε πολιτικά ούτε δεκαικά. Δηλαδή, αν είναι παράβαση του διεθνούς δικαίου, θα δούμε παρακάτω το να ανατινάζεις τις συσκευές. Είπαμε ότι ως μια επιχείρηση που έχει σχεδιαστεί και έχει υλοποιηθεί από τις μυστικές υπηρεσίες και με βάση τους στόχους που είχαν βάλει, ότι είναι μια, όχι πετυχημένη, μοναδική στον κόσμο των μυστικών υπηρεσιών τέτοια επιχείρηση. Είναι πετυχημένη, τι να κάνουμε δηλαδή. Όπως είχα πει ότι είναι πετυχημένο το σύστημα που έχει στήσει ο Κασίμ Σουλεϊμάνι, ο οποίος έβαλε ξένες χώρες και ξένες ομάδες ένοπλες να χτυπάνε το Ισραήλ χωρίς να μπλέκεται το Ιράν. Αυτό λοιπόν το επενώ τεχνοκρατικά. Δεν σημαίνει ότι λέω τι καλά που το έκανε, ούτε στη μία πλευρά ούτε στην άλλη. Όμως προσέξτε, ξέρετε, αυτό δεν φταίει ο κόσμος, ειλικρινά δεν το λέω τώρα λαϊκίστικα. Έτσι έχουν μάθει τον κόσμο να σκέφτεται οπαδίστικα, να εγκλωβίζεται σε μία ιδεολειψία στο κεφάλι του, να υποστηρίζει κάποιον και μετά μόλις ακούει κάτι που δεν συμφωνεί με αυτό που έχει στο κεφάλι του. Δεν είναι έτσι. Να ανοίξουμε λίγο τους ορίζοντές μας, να βλέπουμε τι συμβαίνει, χωρίς ιδεολειψίες, χωρίς προκαταλήψεις. Προσπαθούμε να ερμηνεύσουμε και να παρουσιάσουμε τα γεγονότα. Αν θέλετε να πάρετε πολιτική απόφαση, πάρτε την και πείτε είναι καλό ή δεν είναι καλό. Αλλά εμείς δεν λέμε αυτό. Δεν λέμε αυτό, αν καλός έγινε ή κακός έγινε. Λέμε το τεχνοκρατικό μέρος του ζητήματος. Επιτέλους δηλαδή, κάθε μέρα αυτά θα λέμε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Τι λένε οι Ιρανοί, γιατί το τελευταίο διάστημα από την επίθεση πέρασε την άμυνα. Κοιτάξτε τι λένε. Ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν, Χαμενεή, οι σιωνιστές διαπράττουν ανοιχτά εγκλήματα στη Γάζα, τη Δυτική Όχθη, το Λίβανο και τη Συρία και δεν αντιμετωπίζουν, λέει, ενόπλους, αλλά στοχοποιούν το γενικό πληθυσμό. Ο Πεζεσκιάν, ο πρόεδρος του Ιράν. Έχουμε αναπτύξει τις αμυντικές και αποτρεπτικές μας ικανότητες σε σημείο που κανείς δεν μπορεί καν να ονειρευτεί να εξαπολύσει επίθεση εναντίον μας. Δεν λένε να εξαπολύσουν αυτοί εναντίον του Ισραήλ που λέγανε. Ο Ιρανός διοικητής του στρατού Ξεράς, ο Χεϊντάρης στρατηγός. Το Ισραήλ πρέπει να γνωρίζει ότι το δάχτυλό μας είναι στη σκανδάλη και είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε επίθεση. Και αυτός αμυντικά μιλάει. Παρουσίασαν, είχαν μια παρέλαση εκεί για την εβδομάδα της Ιερής Άμυνας για τον πόλεμο Ιράν-Ιράκ. Μια παρέλαση έκαναν στην Τεχεράνη και παρουσίασαν 2 νέα όπλα. Το ένα είναι το μη επανδρωμένο αεροσκάφος Σαχέντ 136Β, το οποίο
είναι εξοπλισμένο με στροβιλοκινητήρα και έχει βελληνικές πάνω από 2.500 χιλιόμετρα. Μιλάμε για απίστευτο βελληνικές και φυσικά μπορεί να φέρει και βαριά κεφαλή εκρηκτικής ύλης. Καταστροφικό λένε ότι είναι. Επίσης παρουσίασαν και το παρομοιάζουν αυτό με το RQ-4 Globehawk, το αμερικανικό, ή το MQ-9 Reaper, αυτά που καταρρίπτουν η Ανσαρουλάχ. Επίσης παρουσίασε στην παρέλαση νέο βαλιστικό πύραυλο με το όνομα Jihad. Jihad σημαίνει ιερός πόλεμος. Στη στρατιωτική παρέλαση με εξαιρετικά βαριά κεφαλή και βελληνικές περίπου 1.000 χιλιόμετρα. Ο βαλιστικός πύραυλος είναι μεγάλο βελληνικός και μεγάλης ακριβίας. Έχει αναπτυχθεί από τους μηχανικούς των φρουρών της Επανάστασης. Θεωρείται στρατηγικός πύραυλος. Είναι μια νέα γενιά πυράβλων μεγάλου βελληνικού του σώματος των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης που έχει μοναδικά χαρακτηριστικά και λειτουργεί με στερεά καύσιμα. Τώρα, το Ισραήλ έχει περάσει σε νέο επίπεδο αντιπαράθεσης με τη Χεσμολάχ. Δεν υπάρχουν κόκκινες γραμμές πλέον, δήλωσε ο σύμβουλος του γραφείου του Νετανιάχου. Σύμφωνα με τον ίδιο, πλέον κάθε εχθρικό στοιχείο βορείως των συνόρων του Ισραήλ αποτελεί νόμιμο στόχο για τον Ισραηλινό στρατό που βρίσκεται μέσα στο έδαφος του Λιβάνου. Ο πρωθυπουργός του Λιβάνου, Νατζίμπ Μικάτι, ακύρωσε το ταξίδι του στη Νέα Υόρκη για τη Γενική Συνέλευση λόγω της έκτακτης κατάστασης που επικρατεί στο Λίβανο. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου, ας ξέρει το Ισραήλ ότι όχι μόνο δεν θα επιστρέψουν οι εκτοπισμένοι στα χωριά τους με τη δύναμη των όπλων, αν επιχειρήσει να το κάνει, αλλά εάν επεκτείνει τις επιθέσεις του θα εκτοπιστούν και όσοι δεν έχουν εκτοπιστεί ακόμα. Είναι μια όχι και καλυμμένη, ευθεία απειλή του Υπουργείου Εξωτερικών του Λιβάνου ότι θα φάτε κι άλλες μπόμπες και θα υποχρεωθούν να εκενώσουν χωριά και πόλεις του Βορείου Ισραήλ και άλλες δεκάδες χιλιάδες Ισραηλινοί. Ο μόνιμος αντιπρόσωπος του Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη αρνείται να παραδεχτεί ότι η χώρα του βρίσκεται πίσω από τις βομβιστικές επιθέσεις στο Λίβανο. Βέβαια, γιατί είναι παράνομο, πιθανότητα είναι και έγκλημα πολέμου, οπότε δεν αναλαμβάνουν την ευθύνη. Ισραηλινός δημοσιογράφος που εξειδικεύεται σε θέματα άμυνας και ασφάλειας. Σε οργανισμούς όπως η Χεσμολάχ, οι παλιοί υπηρετούν μέχρι να πεθάνουν ως μάρτυρες, δεν αποστρατεύονται δηλαδή. Όταν σκοτώνεις κάποιον, επιτρέπεις σε όσους περιμένουν και έχουν αποκτήσει εμπειρία σε χαμηλότερη βαθμίδα να προχωρήσουν και να πάρουν τη θέση τους. Έτσι στην πράξη ανανεώνεται η οργάνωση. Εντάξει, δεν είναι και έτσι τώρα. Έχασε 50 τόσα, θα δούμε τις τελευταίες μέρες, έχασε 50 τόσα στελέχη. Όταν χάνεις έμπειρα στελέχη, μπορεί οι αναπληρωτές σε ένα βαθμό να πετύχουν. Αλλά αν δεν έχουν την εμπειρία του άλλου, μέχρι να μάθουν, είναι μια περίοδος που πέφτει η μαχητική ικανότητα. Με βάση τη λογική το λέω, έτσι. Η Χεσμολάχ επιβεβαίωσε επίσημα το θάνατο του Ιμπραήμ Ακίλ, ο οποίος ήταν υψηλά στην ιεραρχία κάτω από το Σούκρο, ο οποίος επίσης είχε σκοτωθεί με βομβαρδισμό. Η εφημερίδα του Ισραήλ Γεντιόθα Χρανότ. Ο Ιμπραήμ Ακίλ ήταν ένα από τα βασικά στοιχεία της σχέσης της Χεσμολάχ με το Ιράν. Άλλη μία ιδιαιτερότητα. Η Χεσμολάχ θα αποχαιρετήσει τον μάρτυρα Ιμπραήμ Ακίλ και τον μάρτυρα Μαχμούντ Γιασινέ Χαμάντ, άλλο υψηλόβαθμο στέλεχος που σκοτώθηκε χθες, αύριο Κυριακή στην συνοικία Νταχίεχ της Βηρητούς στις 4 η ώρα το απόγευμα. Η Ιρακινή Χεσμολάχ επιβεβαιώνει επίσημα τη δολοφονία του ηγέτη Αμπού Χαϊντάρ Αλ Καφάτζη σε Ισραηλινό βομβαρδισμό στη Συρία. 58 στελέχη της Χεσμολάχ σκοτώθηκαν τις τελευταίες 4 ημέρες. Το Ιράν έστειλε αντιπροσωπεία στη Βηρητό για να ερευνήσει το θέμα της έκρηξης του ηλεκτρονικού εξοπλισμού της Χεσμολάχ. Ανακοίνωση της Χεσμολάχ. Οι μαχητές της Ισλαμικής Αντίστασης στοχεύουν Ισραηλινές δυνάμεις από της 30ης Ταξιαρχίας που ανήκει στην 146η Μεραρχία
και το κτύπημα έγινε στους στρατώνες Αντμίτ με βολές ρουκετών Κατιούσα. Επίθεση με πυράμνους Κατιούσα έγινε και εναντίον της βάσης αεράμινας Μπέρια που ανήκει στη βόρεια στρατιωτική διοίκηση. Επίσης η Χεσβολάχ εκτόξευσε ρουκέτες σε κατοικημένες περιοχές στην Κυριά της Σιμώνα, στη Σαφέτ και στη Ραμότ Ναφτάνη. Υπάρχουν βίντεο που δείχνουν ότι υπάρχουν φωτιές κτλ. Η Ισραηλινή αστυνομία επιβεβαιώνει τα πλήγματα και αναφέρει ζημιές και πυρκαγιές. Σύμφωνα με πληροφορίες τις προηγούμενες ώρες, οι αμυντικές δυνάμεις της Χεσβολάχ κατάφεραν να καταρρίψουν 2 Ισραηλινά μη επανδρομένα αεροσκάφη μάχης, αναγνώρισης και μάχης Χερμές στο νότιο Λίβανο. Συνεχίζονται οι επιθέσεις με ρουκέτες εναντίον στόχων του Ισραήλ στο βόρειο Ισραήλ και στα υψίπεδα του Γκολάν. Τα Ισραηλινά μέσα ενημέρωσης αναφέρουν ότι το μέλος της Κνεσέτ, Αβίγκτορ Λίμπερμαν, ηγέτης του κόμματος Ισραήλ Μπεϊτένιου, είπε ότι η πόλη Μετούλα, που είναι παραμεθόριος, καταστράφηκε ολοσχερός ως αποτέλεσμα των βομβαρδισμών της Χεσβολάχ. Το Ισραήλ εξαπολύει μια σειρά αεροπορικών επιδρομών στο Λίβανο, πάνω από 100 Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές σε 45 λεπτά, γύρω στις 5 η ώρα έγινε αυτό το απόγευμα. Οι Ισραηλινές δυνάμεις στοχεύουν στόχους στην κοιλάδα Μπεκά, στην περιοχή του ποταμού Λιτάνη, πίσω από τις γραμμές της Χεσβολάχ. Ο αριθμός των νεκρών από τις χθεσινές Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές στη Βηρετό αυξήθηκε στους 31. Διπλωματικές πηγές ανέφεραν στη λιβανέζικη εφημερίδα Al Loa ότι ο ειδικός εκπρόσωπος του Γάλλου Προέδρου Λεντριάν θα φτάσει στη Βηρετό. Η Γαλλία το Λίβανο ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας και η Γαλλία θα πάει για να βοηθήσει το Λίβανο. Το Ισραήλ κτύπησε σχολείο στη Γάζα, 22 άνθρωποι σκοτώθηκαν και 30 τραυματίστηκαν. Είναι αεροπορική επίθεση στο σχολείο Αλ-Φαλάχ, στο οποίο φιλοξενούνταν εκτοπισμένοι. Το Ισραήλ λέει ότι το χρησιμοποιούσαν μαχητές της Χαμάς. Σε 14 αυξήθηκε ο αριθμός των νεκρών από το Ισραηλινό πλήγμα σε πολυόροφο κτίριο στα νότια προάστια της Βηρετού, σύμφωνα με το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου. Το χτύπησαν με F-35, 5 παιδιά είναι μεταξύ των θυμάτων από την επίθεση αυτή. Και στον ΟΗΕ, στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, μετά από έκκληση από αίτημα της Αλγερίας, που είναι μη μόνιμο μέλος, συζητήθηκε το θέμα των εκρήξεων στις ηλεκτρονικές συσκευές του Λιβάνου. Μιλώντας ενώπιον του Συμβουλίου Ασφαλείας, ο ύπατος αρμοστής για τα ανθρώπινα δικαιώματα Φόλκερ Τούρκ σημείωσε ότι το διεθνές δίκαιο απαγορεύει τη χρήση παγιδευμένων φαινομενικά αθώων συσκευών. Είναι έγκλημα πολέμου να διαπράττει κανείς βίαιες ενέργειες με στόχο να διασπείρει τον δρόμο μεταξύ των αμάχων. Πρόσθεσε μιλώντας σε συνεδρίαση που οργανώθηκε κατόπιν αιτήματος της Αλγερίας με αφορμή την ταυτόχρονη έκρηξη των βομβιτών και των ασυρμάτων δεκτών. Ο επικεφαλής των πολιτικών υποθέσεων των Ηνωμένων Εθνών, η επικεφαλής Ρόσμαρι Ντικάρλο, προειδοποίησε το Συμβούλιο Ασφαλείας ότι αν συνεχιστεί η βία μεταξύ Ισραήλ και Παλαιστινιακής Χαμάς και Χεσβολάχ, τότε διατρέχουμε τον κίνδυνο να δούμε μια ανάφλεξη που θα μπορούσε να επισκιάσει ακόμα και την καταστροφή και τα δεινά των οποίων γίναμε μάρτυρες μέχρι στιγμής. Εντάξει. Πάμε στις ΗΠΑ. Η προηγούμενη επικεφαλής της μυστικής υπηρεσίας των ΗΠΑ, μυστική υπηρεσία στις ΗΠΑ, δηλαδή Secret Service, ονομάζεται η Υπηρεσία Προστασίας Υψηλών Προσώπων. Αυτή που η αντίστοιχη δική μας, έτσι ονομάζεται εκεί. Και δεν έχει να κάνει με τις υπηρεσίες πληροφοριών. Εκεί λοιπόν η προηγούμενη γυναίκα παραιτήθηκε, τώρα έχει αναλάβει ο Ρόουι, πώς τον λένε, ο οποίος παραδέχθηκε ότι έγιναν σοβαρά λάθη στην υπόθεση της απόπειρας δολοφονίας εναντίον του Τραμπ για την πρώτη περίπτωση, την πρώτη απόπειρα. Ο ασκόν χρέη διευθυντή της μυστικής υπηρεσίας, ο Ρόναλντ Ρόουι, παραδέχθηκε χθες βράδυ τις αδυναμίες που επέδειξαν κατά την απόπειρα δολοφονίας του Τραμπ στις 13 Ιουλίου τα στελέχη της μυστικής υπηρεσίας.
Η εσωτερική έρευνα διαπίστωσε παραλήψεις στο σχεδιασμό και την εφαρμογή των σχεδίων εκ μέρους της υπηρεσίας, είπε ο Ρόου σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε. Σημείωσε ότι μολονότι ορισμένοι πράκτορες επέδειξαν ευσυνειδησία στην εκτέλεση των καθηκόντων τους, άλλοι ήταν αμελείς, αφήνοντας να εννοηθεί ότι θα τους επιβληθούν κυρώσεις. Είχαν διαπιστωθεί ορισμένα από τα προβλήματα που υπήρχαν στην πρώτη γραμμή, αλλά δεν τα είχαν αναφέρει στην ιεραρχία. Επίσης, την ανέφερε την περίπτωση αυτή τη σημαντικότερη επιχειρησιακή αποτυχία της μυστικής υπηρεσίας εδώ και δεκαετίες. Τα προβλήματα, λέει, ήταν έλλειψη σαφήνειας εκ μέρους της υπηρεσίας στις επαφές της με την τοπική αστυνομία, ενώ παρατηρήθηκαν και προβλήματα στη μεταφορά πληροφοριών από τη μία υπηρεσία στην άλλη. Ήταν τότε που τραυματίστηκε ο Τραμπ. Ο εκπρόσωπος των ΗΠΑ στο Συμβούλιο Ασφαλείας που συζητήθηκε το θέμα των εκρήξεων. Η Χεσμολάχ παίρνει όπλα από το Ιράν και επιτίθεται στο Ισραήλ και έχει εκτοπίσει δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους στο βόρειο Ισραήλ. Το Ιράν και η Χεσμολάχ απειλούν συνεχώς το Ισραήλ. Το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να αμήνεται έναντι των επιθέσεων της Χεσμολάχ. Κανένα από τα μέλη αυτού του Συμβουλίου Εθνικής Ασφαλείας, που έχει τρομοκρατική ομάδα κοντά στα σύνορά του, δεν θα ανεχθεί καθημερινές επιθέσεις στο έδαφος του. Το Ιράν παραβιάζει τον νόμο βοηθώντας τη Χεσμολάχ. Το Ιράν θα πρέπει να σταματήσει να υποστηρίζει τη Χεσμολάχ και αυτό θα φέρει μόνο σταθερότητα. Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι πιστεύουν ότι οι συγκρούσεις μεταξύ του Ισραήλ και του Λιβανέζικου Σιητικού κινήματος Χεσμολάχ θα κλιμακωθούν σημαντικά τις επόμενες ημέρες, οδηγώντας δυνητικά σε ευρείας κλίμακας πόλεμο μεταξύ τους, αναφέρει το Πολίτικο. Ο Τραμπ, μιλώντας στους Ισραηλινούς, είπαμε χθες ότι είπε στους Εβραίους πολίτες της Αμερικής, ότι όσοι δεν με ψηφίσετε, να πάτε να δείτε τον εγκέφαλό σας, δεν λειτουργεί σωστά. Τώρα τι πιστεύετε, κερδίζει από αυτό ή χάνει? Τώρα λοιπόν, λέει, το ποσοστό αποδοχής μου στο Ισραήλ, όχι στην Αμερική από τους Εβραίους, στο Ισραήλ είναι 99%. Μπορώ να υποβάλω υποψηφιότητα για πρωθυπουργός εκεί, αλλά θα πρέπει να μάθω τη γλώσσα σας μέσα σε 3 μέρες. Ο Ντόναλντ Τραμπ έχει μιλήσει τόσο πολύ για το Ισραήλ και τον έρωτά του για το λαό του Ισραήλ, προσέξτε, που αρχίζει να απαγοητεύει ένα σημαντικό μέρος του βασικού του, των φανατικών θαυμαστών του, που αυτοί πίστευαν ότι ο Τραμπ έχει πάνω απ' όλα την Αμερική. Τώρα όμως, λέει, φαίνεται ότι έχει πάνω απ' όλα το Ισραήλ, άρα του φεύγουν. Σημειωτέων ότι μέρος των Αμερικανών πολιτών που προηγουμένως ήταν δυσαρεστημένοι με την υποστήριξη του Ισραήλ στο πλαίσιο των όσων συμβαίνουν στη λωρίδα της Γάζας, ότι δεν υποστηρίζει σωστά δηλαδή η κυβέρνηση Biden, ήταν με τον Τραμπ. Τώρα όμως που ο Τραμπ υπερβάλλει, ξαναγυρνά, λέει, στους δημοκρατικούς. Ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας τον είπε, ο Τζέικ Σάλιβαν, για τη δολοφονία του Αγγίλ. Αυτό είναι ένα καλό αποτέλεσμα, είναι καλό που επικράτησε η δικαιοσύνη, ελπίζουμε να μην καταλήξουμε σε έναν ολοκληρωτικό πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ. Αντιστράτηγος του στρατού τον ΗΠΑ, ο στρατηγός Έκμαν. Η αποχώρηση από τον Νίγηρα είναι στρατηγική απώλεια για τις ΗΠΑ. Οι ειδικές δυνάμεις των ΗΠΑ στον Νίγηρα μετεγκαταστάθηκαν στην ακτή του Ελεφαντοστού. Θα επιστρέψουμε στο Τσάντ. Το Economist. Οι Ρώσοι δεν είναι πλέον οι κακοί. Τώρα είναι οι Αμερικανοί οι κακοί. Ο πόλεμος στη Γάζα έχει επισκιάσει τον πόλεμο στην Ουκρανία. Έτσι περιέγραψε διπλωμάτης ευρωπαϊκής χώρας την ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ στις 18 Σεπτεμβρίου, που υπερψηφίστηκε το ψήφισμα για την Παλαιστίνη. Ολοένα και λιγότερες είναι οι χώρες που επικρίνουν τη Ρωσία αυτές τις μέρες. Ο κύριος φορέας της αγανάκτησης στρέφεται στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ, που το εξοπλίζουν και το προστατεύουν. Στους διαδρόμους του ΟΗΕ το μόνο που μιλούν είναι δυτικά διπλά μέτρα και σταθμά, ότι η Δύση ακολουθεί πολιτική 2 μέτρων και 2 σταθμών. Ακόμα και αυτό διαδίδεται όλο και πιο ευρέως στον κόσμο κάθε μέρα που περνάει, ότι δεν είναι δίκαια η πολιτική και ότι στοχοποιείται το Ισραήλ και η Αμερική και όχι η Ρωσία πλέον. Η κυβέρνηση Biden, νέο πακέτο 375 εκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία μεθαύριο Δευτέρα, και θα περιλαμβάνει βελτιωμένους πυράβλους μέσου βελληνικούς για μαχητικά F-16. Πύραυλοι
με βελληνικές 100 χιλιόμετρα θα τοποθετηθούν στα F-16 που θα δοθούν στην Ουκρανία. Οι ΗΠΑ θα ανακοινώσουν τη διάθεση ενός σημαντικού πακέτου όπλων στην Ουκρανία την επόμενη εβδομάδα, αλλά στην πράξη η Ουάσιγκτον θα καθυστερήσει τις παραδόσεις λόγω έλλειψης αποθεμάτων, αναφέρει το CNN. Αναμένεται ότι το πακέτο όπλων θα είναι σημαντικά μεγαλύτερο από τα προηγούμενα, για τα οποία διατέθηκαν περίπου $200 εκατομμύρια τους τελευταίους μήνες. Ο Στόλτεμπεργκ λέει: δεν χρειάζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει τις δικές της στρατιωτικές δομές, ούτε τη δύναμη ταχείας αντίδρασης των 5.000 ανθρώπων. Έχετε το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι, η Τουρκία το θέλει αυτό και η Αμερική. Δεν θέλει η Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει στρατιωτική και πολιτική ανεξαρτησία. Η οικονομία και η μετανάστευση το βασικό πρόβλημα της Γερμανίας. Ο Σόλτς, που αντιμετωπίζει αυτά τα προβλήματα, λέει: απέρριψε τη δυνατότητα μεταφοράς πυράβλων Κρουζ Τάουρους με βελληνικές 500 χιλιόμετρων στο Κίεβο. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω και σας διαβεβαιώνω εδώ σε αυτό το μέρος. Θα παραμείνω σε αυτή τη θέση, δεν πρόκειται να αλλάξει. Πάμε στο τελευταίο μέρος που είναι Ρωσία-Ουκρανία. Η Φόντερ Λάιν, μιλώντας σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον Ζελένσκι στο Κίεβο, είπε: ένας ολόκληρος θερμοηλεκτρικός σταθμός που λειτουργούσε στη Λιθουανία τώρα αποσυναρμολογείται και μεταφέρεται κομμάτι-κομμάτι στην Ουκρανία. Ο Ζελένσκι αναφέρθηκε στην κοινή συνέντευξη τύπου στο ειρηνευτικό σχέδιο και είπε ότι αυτό έχει σχεδιαστεί για γρήγορες αποφάσεις από τους εταίρους, οι οποίες πρέπει να πραγματοποιηθούν μεταξύ Οκτωβρίου και Δεκεμβρίου. Όλοι λένε ότι ό,τι είναι να γίνει πρέπει να γίνει μέχρι τέλος του έτους. Από εκεί και μετά θα είναι δυσκολότερα τα πράγματα στα μέτωπα για την Ουκρανία. Είπε και τον ρώτησαν δημοσιογράφοι, τι θα συμβεί εάν ο Biden δεν υποστηρίξει το ειρηνευτικό σχέδιο? Έχουμε σχέδιο Β. Μα λέει, αυτό είναι το σχέδιο Β. Το σχέδιο Α ήταν άλλο που δεν το στήριξαν και περάσαμε στο σχέδιο Β. Όπως καταλαβαίνετε είναι το τελευταίο αυτό. Είπε επίσης, θα ζητήσει, είναι το σχέδιο της νίκης, ποιο είναι, προσέξτε, θα ζητήσει επίσημη πρόσκληση από τον πρόεδρο των ΗΠΑ να ενταχθεί η Ουκρανία στο ΝΑΤΟ και να αναλάβει υποχρεώσεις στο ΝΑΤΟ και η Αμερική για συνεχή προμήθεια σύγχρονων όπλων ως μέρος του σχεδίου νίκης, γράφει το Bloomberg. Το σχέδιο, το οποίο θα περιγράφει την καθαρή πορεία της Ουκρανίας προς την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλες συμφωνίες στον τομέα της οικονομίας και της ασφάλειας, θα παρουσιαστεί από τον Ζελένσκι στις 26 Σεπτεμβρίου σε Biden, Χάρις και Τραμπ. Η Ρωσία έχει όπλο που θα έχουν σοβαρές συνέπειες για τη Δύση, είναι σε κατάσταση πλήρους πολεμικής ετοιμότητας, δήλωσε ο Σεργέη Λαυρόφ σε συνέντευξή του στο Sky News Arabia. Είχαμε μια περίεργη δήλωση από τον Υπουργό Εξωτερικών της Πολωνίας, τον Σικόρσκι, ο οποίος είπε η Κριμαία κανονικά θα πρέπει να αποστρατικοποιηθεί και να γίνει δημοψήφισμα υπό την ευθύνη των Ηνωμένων Εθνών για το αν θα πρέπει να είναι στην Ουκρανία ή στη Ρωσία, γιατί είναι πολύ σημαντικό και για τη Ρωσία αλλά και για την Ουκρανία. Έρχεται ο Πεσκόφ τώρα και τι λέει? Η ιδέα της Πολωνίας να αναθεωρηθεί το καθεστώς της Κριμαίας είναι παράλογη. Πιστεύουμε ότι αυτή είναι μία μάλλον παράλογη δήλωση. Το ρωσικό έδαφος και οι ρωσικές περιοχές δεν μπορούν να αποτελέσουν αντικείμενο συζήτησης ή μεταβίβαση σε κανέναν. Είπαν να το δώσουν στον ΟΗΕ, είπε ο Σκόρσκι. Ο βουλευτής της Κρατικής Δούμας είπε πράγματα ενδιαφέροντα που πιστεύω ότι δεν τα γνωρίζουμε πολύ εξημών. Ο Λεωνίντ Ιβλεφ, απόστρατος στρατηγός και μέλος της Κρατικής Δούμας, βουλευτής, είπε: η Κριμαία είναι ιστορικά και δικαίως ρωσικό έδαφος. Ζούμε στη δική μας γη, κάτι που δεν μπορεί να υποθεί για τους Πολωνούς. Ακούστε λόγια. Ας θυμηθεί ο Σικόρσκι ότι τα εδάφη της Προσίας, της Σιλεσίας, της Πομερανίας, του Ανατολικού Βραδεμβούργου που σας είπα και της ελεύθερης πόλης του Ντάντσινγκ, που μεταφέρθηκαν στην Πολωνία με απόφαση του Στάλιν, δεν είναι πολωνικά. Ίσως είναι καιρός να τεθούν πρώτα αυτά υπό την εντολή του ΟΗΕ, τα οποία κάποτε ανήκαν στη Γερμανία, ώστε να διεξαχθεί εκεί δημοψήφισμα, είπε ο Ιβλεφ και κάρεσε τις πολωνικές αρχές να αφήσουν ήσυχη την Κριμαία και να μην προσπαθήσουν να αποφασίσουν αυτοί για τη μοίρα της Χερσονήσου.
Οι Ρώσοι λένε ότι αναχέτησαν 101 ουκρανικά μη επανδρομένα αεροσκάφη, πάντως κάποια από αυτά κτύπησαν εγκαταστάσεις στο Κρασνοντάρ και προκάλεσαν σοβαρές απώλειες. Ο Λαυρόφ: είμαστε έτοιμοι να υπερασπιστούμε τα συμφέροντά μας στην Αρκτική, τα οποία απειλούνται από το ΝΑΤΟ. Η Ρωσία βλέπει ότι το ΝΑΤΟ εντείνει τις ασκήσεις που σχετίζονται με μια πιθανή κρίση στην Αρκτική και είναι έτοιμη να υπερασπιστεί τα συμφέροντά της, συμπεριλαμβανομένων των στρατιωτικών συμφερόντων, δήλωσε ο Λαυρόφ σε συνέντευξη που παραχώρησε για το ντοκιμαντέρ Σοβιέτ Brick Truth. Ο βοηθός του Ρώσου πρόεδρος του Ναυτικού Κολεγίου Νικολάη Πατρούσεφ επισήμανε ότι η Ουάσιγκτον και οι σύμμαχοί της κλιμακώνουν την κατάσταση κατά μήκος των ρωσικών συνόρων, δοκιμάζοντας συνεχώς τις αμυντικές δυνατότητες της Μόσχας και ξεκίνησαν ρωσοκινεζικές ναυτικές στρατιωτικές ασκήσεις στο στόλο του Ειρηνικού, ανακοίνωσε η υπηρεσία τύπου του στόλου. Συνεχίζονται δηλαδή, στη θάλασσα της Ιαπωνίας γίνονται αυτά. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Είπαμε να τηρούμε τους χρόνους μας. Καληνύχτα, καλό Σαββατοκύριακο σε όλους.